Καλωσορίσατε στο πρώτο επεισόδιο του podcast Θανατογνωσία, όπου συζητάμε ζητήματα που εξετάζει η θανατολογία, η επιστήμη του θανάτου. Είμαι ο Παναγιώτης Πεντάρης και είμαι αναπληρωτής καθηγητής κοινωνικής εργασίας και θανατολογίας και ερευνητής σε ζητήματα θανάτου και πένθους. Σήμερα μαζί μας έχουμε τον Βασίλη Μπούνταλη. Ο κύριος Μπούνταλης είναι υπεύθυνος του Τμήματος Κοινωνικών Υπηρεσιών στο Ογκολογικό Νοσοκομείο Αγία Ανάρχηρη με πάνω από 30 χρόνια εμπειρία στην ανακουφιστική φροντίδα. Είναι κοινωνικός λειτουργός με διετή εξειδίκευση στην ψυχοογκολογία και τετραετή εκπαίδευση στην οικογενειακή θεραπεία. Καλώς όρισες, Βασίλη. Ευχαριστώ πάρα πολύ που είσαι εδώ πέρα. Θες να ξεκινήσουμε με να μας πεις λίγο για εσένα, για την πορεία σου και με τι ασχολείσαι? Καλώς σας βρίσκω. Λοιπόν, εγώ το επάγγελμά μου είναι κοινωνικός λειτουργός. Έχω τελειώσει στην Αθήνα. Τελείωσα το 1988. Από το 1990 εννοείται ότι ασκούσα το επάγγελμα κοινωνικού λειτουργού και στο στρατό για 2 χρόνια, όπου ουσιαστικά κάνουμε τις ψυχολογικές παρεμβάσεις σε αυτούς που ζητούσαν να βγουν με Ι5 ή να πάρουν αναβολή από το στρατό για ψυχιατρικούς ή ψυχολογικούς λόγους. Και από το 1990 εργάζομαι αρχικά στον Ελληνικό Ερυθρό Σταυρό μέχρι το 1996. Από το 1996 μέχρι το 1999 στο Ογκολογικό της Κηφισιάς. Από το 1999 μέχρι το 2001 στο Σισμανόγλιο Νοσοκομείο και από τότε που κρίθηκα προϊστάμενος τμήματος, που από το Δεκέμβριο του 2001 μέχρι και σήμερα είμαι στο Γενικό Ογκολογικό Νοσοκομείο Κηφισιάς Αγία Ανάρχηρη. Οπότε βλέπουμε από αυτή την πορεία πώς ξεκίνησε και λίγο η αφοσίωση πάνω στη φροντίδα ασθενών με καρκίνο και στην ογκολογική κοινωνική εργασία. Θες να μας πεις λίγο παραπάνω για το τι είναι η κοινωνική εργασία σε ένα ογκολογικό νοσοκομείο? Ωραία. Λοιπόν, καταρχήν να σου πω γιατί αφιερώθηκα καθαρά στα ογκολογικά. Η όλη μου ευαισθησία προέκυψε επειδή η μητέρα μου ήταν νοσηλεύτρια στο Μεταξά και επειδή δεν είχε που να με αφήσει, πολλές φορές έμενα μέσα στο νοσοκομείο και καθόμουν και παρατηρούσα. Έβλεπα δηλαδή πώς δουλεύουν, πώς κάνουν, πώς δουλεύουν σε πιο παλιές εποχές, που ήταν η χρήση της πλατίνας. Αυτό, ενώ άλλους τους τρόμαζε, εμένα με ενθουσίαζε από ποια άποψη? Όχι με ενθουσίαζε ο πόνος, με ενθουσίαζε η προσφορά. Οπότε κάπου εκεί λοιπόν, όταν εγώ ξεκίνησα ως κοινωνικός λειτουργός, από μόνος μου ζήτησα να φύγω και να πάω στα ογκολογικά. Οπότε τοποθετήθηκα στα ογκολογικά, μετά όπως σου είπα και τα λοιπά κρίθηκα κλπ. Τώρα, τα 3-4 ογκολογικά νοσοκομεία σε όλη την Ελλάδα που υπάρχουν, γιατί είναι 3 στο Λεκανοπαίδεια και ένα στην Θεσσαλονίκη, πρέπει να είναι καλά εκπαιδευμένοι για να μπορούν να αντιμετωπίσουν ογκολογικά. Ξέρεις πάρα πολύ καλά ότι ένας ογκολογικός ασθενής από την ώρα που περνάει αυτή την πόρτα που λέει ογκολογικό ή αντικαρκινικό, βιώνει μια σειρά από διεργασίες ψυχολογικές όπου σαν κύριο στοιχείο είναι ο θάνατος. Άρα λοιπόν όλα αυτά τα χρόνια εμείς δουλεύουμε με όλους αυτούς τους ανθρώπους για να παλέψουμε και με τις προκαταλήψεις αλλά και με τις αλήθειες. Οπότε επειδή οι ψυχολόγοι στην Ελλάδα δεν ήταν πολύ ανεπτυγμένοι, προκλήθηκε η ανάγκη, δεν υπήρχαν καν τμήματα στην Ελλάδα εκπαίδευσης, προκλήθηκε η ανάγκη να καλύπτουμε και το κομμάτι πέρα από το κοινωνικό λειτουργικίστικο και το τμήμα το ψυχολογικό. Οπότε προκλήθηκε η ανάγκη να κάνουμε και ψυχοθεραπεία, δηλαδή εκπαίδευση, για να μπορούμε να αντιμετωπίζουμε την ολότητα, δηλαδή δεν δουλεύαμε μόνο το κομμάτι το συστημικό, δηλαδή την έννοια δηλαδή ότι δουλεύουμε το άτομο, τον ογκολογικό ασθενή σε σχέση με το κοινωνικό περιβάλλον, δουλεύουμε και την ατομική θεραπεία. Και έτσι νομίζω ότι η κοινωνική λειτουργοί στα ογκολογικά νοσοκομεία, πέρα από τα πρακτικά που έπρεπε να αντιμετωπίζουν, είχαν να αντιμετωπίζουν και τα ψυχοσυναισθηματικά. Από εκεί και μετά καταλαβαίνεις ότι χρειαζόταν μια πολύ συγκεκριμένη οργάνωση, δεν μπορεί να πηγαίνεις έτσι όπου να είναι και όπως να είναι. Γίναμε αποδεκτοί από τον ιατρικό κλάδο, γιατί μέχρι τότε δεν είχαν και πολύ καλές σχέσεις με τους γιατρούς και από το νοσηλευτικό. Κατοχυρώσαμε την ιδιότητά μας και την αναγνωρίσανε και αποκτήσαμε μεγάλη αναγνωρισιμότητα στο γεγονός ότι μας προσκαλούν πάντα σε όλα τα συνέδρια να συμμετέχουμε, είτε ερευνητικά είτε με ομιλίες. Και καταλαβαίνεις ότι πετύχαμε κάτι το οποίο φάνταζε πριν από μια 20 ετία απίθανο.
Μπορείς να μας πεις λίγο πιο συγκεκριμένα ποιος είναι σήμερα ο ρόλος ενός κοινωνικού λειτουργού σε ένα ογκολογικό νοσοκομείο? Θα σου πω τους άξονες περιγραμματικά και μετά θα αρχίσουμε να τους αναπτύσσουμε σε ερωτήσεις. Λοιπόν, ο ένας άξονας είναι η ενδονοσοκομιακή παρέμβαση. Δηλαδή, ανακοίνωση νόσου, προσαρμογή του ασθενή στις θεραπείες, αντιμετώπιση κοινωνικών προβλημάτων όπως να κάνουν με θέματα επιδότησης, ασφάλισης, αυτά. Και βέβαια η σχέση του ασθενή με την οικογένεια και την νόσο. Αυτή είναι η ενδονοσοκομιακή παρέμβαση. Μετά πάμε στην εξονοσοκομιακή παρέμβαση. Η εξονοσοκομιακή παρέμβαση έχει να κάνει με τη δουλειά του, παραδείγματος χάρη, για να μπορέσουν να παίρνει τις άδειές του και αυτά σωστά με την ενημέρωση. Έχει να κάνει επίσης με το γεγονός να παίρνει κάποια προνόμιο, επιδόματα κλπ. Που παρέχει το κράτος, το προνοιακό σύστημα που λέμε. Έχει να κάνει με μονάδες ανακουφιστικής φροντίδας ή μονάδες μόνιμης, ας πούμε, κατοικίας στην περίπτωση που είναι τελικού σταδίου. Και βέβαια όταν έχουμε ανθρώπους που γίνονται καλά, που έχουμε αρκετούς πια, ή παραδείγματος χάρη πρέπει να επιστρέψουν κάποιο διάστημα στο σπίτι, είναι η παρέμβαση στο οικογενειακό περιβάλλον εκεί, όχι μες στο νοσοκομείο. Δηλαδή εκεί που ζουνε. Περιγραφή δηλαδή το πώς είναι η ζωή στο σπίτι, τι πρέπει να αποφευχθεί, τι πρέπει να γίνει κλπ. Αυτή είναι η εξονοσοκομιακή παρέμβαση. Ο τρίτος άξονας είναι η διασύνδεση με τους φορείς κοινότητας. Θα σου πω ένα παράδειγμα. Πριν το COVID, ένα μεγάλο πρόβλημα ήταν το γεγονός ότι οι ασθενείς οι οποίοι ήταν ασφάλιστοι δεν μπορούσαν να βρουν εύκολα φάρμακα. Είχαμε κάνει ένα δίκτυο με διάφορες κοινότητες και είχαμε βρει όλα αυτά τα φάρμακα που απαιτείται να γίνουν σε μια θεραπεία. Και το τελευταίο κομμάτι είναι η εκπαίδευση και η έρευνα, δηλαδή ερευνητικά, σεμινάρια, συνέδρια, όλα αυτά. Αυτοί είναι οι άξονες. 5 άξονες είναι ουσιαστικά. Ωραία. Από εκεί να περάσω λίγο στο σχόλιο που έκανες. Είπες ότι όταν ένας ασθενής περνάει τις πύλες, ας πούμε, αυτού του νοσοκομείου, υπάρχουν και πολλές διεργασίες που βιώνει και κυρίως όλες αφορούν και στο θάνατο. Θες να μας πεις λίγο παραπάνω για το ποιες είναι αυτές οι βασικές προκλήσεις που βιώνει ένας ασθενής κατά την εμπειρία σου, ένας ασθενής με καρκίνο, όσον αφορά στα ψυχοκοινωνικά ζητήματα? Καταλαβαίνεις ότι εδώ στην Ελλάδα δεν είναι η Ελλάδα μόνο η Αθήνα. Εντάξει. Είναι άλλη Αθήνα και άλλη επαρχία. Έχει σημασία αυτό που σου λέω. Επίσης έχουμε και πάρα πολλούς μετανάστες που και εκεί έχει και αυτό σημασία που σου λέω. Ας ξεκινήσουμε από τα αρχικά. Να σου πάρω αρχικά. Ανακοίνωση νόσου, ας πούμε. Όταν κάνεις την ανακοίνωση του νόσου σε έναν Έλληνα που είναι στην Αθήνα ή στη Θεσσαλονίκη, στα μεγάλα αστικά κέντρα, μπορείς να το πεις ευθέως. Ξέρετε, κύριε Παπαδόπουλο, για παράδειγμα, έχετε κακοήθεια εκεί, στο έντερο, στο πνεύμονα. Θα γίνουν αυτές οι διαδικασίες και αυτά και αυτά και αυτά. Ή έχετε και μετάσταση, τα πράγματα είναι δύσκολα, θα πρέπει να αντιμετωπίσουμε κατάσταση, γιατί στη μετάσταση συνήθως αγωνιζόμαστε για να επιμικρύνουμε τη ζωή και όχι για να τη θεραπεύσουμε. Οπότε εκεί καταλαβαίνεις ότι η πιθανότητα του θανάτου είναι και καταλαβαίνεις αναμενόμενη, έτσι. Γιατί μετά από ένα χι διάστημα ακολουθεί ο θάνατος. Όταν είναι από επαρχία, καταλαβαίνεις ότι όταν πρέπει να κάνεις, ας πούμε, στην ανακοίνωση της νόσου, υπάρχουν από δίπλα από τον άρρωστο και 40 συγγενείς. Καταλαβαίνεις λοιπόν ότι την ώρα που θα πρέπει να κάνεις την προσέγγιση της ανακοίνωσης της νόσου, θα αρχίσουν φωνές, απειλές, κλαθμοί, οδυρμοί. Αυτό έχει να κάνει και στην ανακοίνωση της νόσου και στη διάρκεια της θεραπείας και αν δεν πάει καλά η θεραπεία στο θάνατο. Τα λέω για να καταλαβαίνεις δηλαδή πώς στα ξεχωρίζω να καταλάβεις, έτσι. Λοιπόν, αν έχεις να κάνεις με μετανάστη, παίζει ρόλο η καταγωγή. Συνήθως αυτοί που έχουν έρθει από Ανατολάς ή έχουν έρθει μόνοι τους. Οπότε και να τους το πεις, για το μόνο που θα στενοχωρηθούν είναι ότι δεν θέλουν να γυρίσουν στην πατρίδα τους, γιατί θα ντρέπονται να συναντήσουν τους συγγενείς τους, γιατί δεν κατάφεραν να ανταποκριθούν στις ανάγκες της οικογένειας. Συνήθως να φέρουν λεφτά στο σπίτι, από την Ελλάδα στο Πακιστάν, ας πούμε, παράδειγμα. Άρα εκεί η ανακοίνωση είναι κανονική. Δεν έχεις αφαιρέσει. Όπως και ο θάνατος, η ανακοίνωση του πιθανού θανάτου, της εξέλιξης δηλαδή για να φτάσουμε στο θάνατο, είναι κανονική. Δεν έχεις να φοβηθείς κάτι. Απλά οι άνθρωποι αυτοί νιώθουν απογοητευμένοι που δεν κατάφεραν να ανταποκριθούν στις προσδοκίες του συγγενικού περιβάλλοντος. Είναι άλλη φιλοσοφία. Οπότε
αν έχεις πάνω σκάρι τσιγκάνους, μειονότητα Ρωμά. Άλλη κατάσταση. Εκεί πέρα μπορεί να τους το πεις και να μην το καταλάβουν. Κατάλαβες. Άρα λοιπόν να καταλάβεις δηλαδή ότι όσον αφορά δηλαδή όλη αυτή η διαδικασία που περνάει ο ογκολογικός ασθενής από την ώρα που κάνεις ανακοίνωση μέχρι το τελευταίο στάδιο που μπορεί να είναι ή η θεραπεία ή ο θάνατος, πρέπει πάντα να έχεις διαφορετική προσέγγιση ανάλογα με την καταγωγή του κάθε ανθρώπου και βέβαια και με τη οικογενειακή στελέχωση. Τα μοναχικά άτομα μου έχουν τύχει πάρα πολλοί άνθρωποι. Μάλιστα θυμάμαι έναν κάποτε, ήταν από τον Πειραιά και μου είχε πει τι Σάββατο βράδυ, τι Κυριακή πρωί. Κατάλαβες, δεν τον ένοιαζε δηλαδή πότε θα πεθάνει. Ανέφερες προφανώς ότι ο κάθε άνθρωπος είναι και διαφορετικός, εξαρτάται από πολλά στοιχεία το πώς επηρεάζεται και τι εμπειρίες έχει ο καθένας. Θεωρείς ότι υπάρχει κατάλληλη κατάρτιση για τους κοινωνικούς λειτουργούς αυτή τη στιγμή στα ογκολογικά νοσοκομεία να μπορούν να ανταποκριθούν? Όχι. Γενικώς δεν υπάρχει κατάρτιση από το σχολείο που έρχονται. Τα μαθήματα που διδάσκονται είναι πολύ θεωρητικά, επειδή έχω τύχει να διδάσκω και για αρκετά χρόνια, δίδασκα μάλλον, και από εκεί με ξέρεις κιόλας. Όχι, είναι μαθήματα καθαρά θεωρητικά και ανύπαρκτα να στηρίξουν έναν επαγγελματία σε τέτοιους χώρους πολύ δυνατούς. Και ποια είναι η λύση σε αυτό, ας πούμε, δηλαδή πώς μπορούν οι επαγγελματίες? Εγώ νομίζω καταρχήν ότι πρέπει να εκμεταλλευτούν ειδικότητες, μία από τις οποίες είναι η κατέχεις και εσύ, που θα μπορούσαν να μπουν θεματολογία σε κάποια εξάμηνα για να βοηθήσουν τα παιδιά. Πρώτο αυτό. Δεύτερον, να γίνει μια αναπροσαρμογή του τίτλου της πρακτικής. Μέχρι τώρα η πρακτική και η εποπτεία είναι λίγο θυμίζει πεντόβολα. Πώς να το πω, δεν το πω πεντόβολα, θυμίζει ας πούμε πάω απλά να παρακολουθήσω, να κάνω αυτό, να πάρω ένα βαθμό, να τελειώσω και όχι να μάθω. Δηλαδή αυτή η βαθμοθυρία έχει αλλάξει την αξία, κατάλαβες, ενώ κανονικά είναι υποχρεωτική παρουσία χωρίς βαθμούς. Ώστε με αυτόν τον τρόπο να μπορείς τον άνθρωπο, το παιδί αυτό που θα έρθει να το αξιολογήσει, να το βοηθήσεις, να το στηρίξεις και μετά όταν θα γίνει επαγγελματίας να μπορεί να ανταποκριθεί. Ανέφερες και αρχικά ότι, ας πούμε, προδεκαετιών, τέλος πάντων, οι ομάδες και οι υπηρεσίες μέσα στα ογκολογικά φέραν και την ψυχοθεραπεία για να μπορούν να βοηθήσουν τους επαγγελματίες να ανταπεξέλθουν καλύτερα και στα ζητούμενα αυτά. Αυτό είναι κάτι το οποίο υπάρχει και σήμερα, δηλαδή μπορεί να υποφεληθεί κάποιος από τέτοιες... Ναι, σίγουρα μπορεί από την ψυχοθεραπεία, αλλά τα οικονομικά που απαιτούνται για να κάνει κανείς ψυχοθεραπεία, να μπει σε ομάδες ψυχοθεραπεία, είναι πολύ υπερβολικά, σχεδόν να αγγίζουν τα δίδαχτρα εκεί που είσαι. Δηλαδή δεν προσφέρεται από τον οργανισμό. Δεν βοηθούνται οι άνθρωποι, δηλαδή πραγματικά ξεπουπουλιάζουν, να το πω, οι υποψήφοι επαγγελματίες για να μπορέσουν να αποκτήσουν αυτά τα παραπάνω εφόδια. Δεν τους βοηθάνε, δεν τους δίνουν ένα κίνητρο. Όταν ήμουν εγώ, ας πούμε, τότε που ήμουν φοιτητής, έβγαλα ένα πολύ ψηλό βαθμό. Αυτό μου έδωσε ένα κίνητρο, όπως και εσύ. Ένα κίνητρο να πάρουμε το ίδρυμα κρατικών υποτροφίων και να εξελιχθούμε. Τώρα βλέπεις ότι δεν υπάρχουν τέτοια κίνητρα. Δεν βοηθάνε τα παιδιά. Και κατά επέκταση δεν βοηθάνε και τους επαγγελματίες. Πάνω σε αυτό όμως, να ρωτήσω και το εξής. Όσον αφορά, γιατί μιλάμε για ένα χώρο εργασίας όπου καταπιάνεται κάποιος με πολλά ζητήματα που έχουν να κάνουν με το θάνατο, με το πένθος, με την απώλεια. Υπάρχει αρκετή προετοιμασία των επαγγελματιών όταν ξεκινάνε σε ένα τέτοιο χώρο, να μπορούν να δουλέψουν με αυτά τα θέματα? Η προετοιμασία είναι καθαρά, πώς να το πω, δηλαδή παράδειγμα, στη δικιά μας υπηρεσία την κάνουμε. Αλλά την κάνουμε γιατί το θέλουμε εμείς. Δεν είναι υποχρεωτικό, δεν υπάρχει μια διαδικασία εκπαίδευσης. Το κάνουμε γιατί μαζί με την Νάνση, όπως ξέρεις, έχουμε φτιάξει ένα πλαίσιο τέτοιο, ώστε να μπορούν οι συνάδελφοι με υλικό εννοώ, που πρέπει να το αναβαθμίσουμε λίγο, να εκπαιδεύονται και να καταλαβαίνουν τι γίνονται και να τους απαντάμε τα ερωτήματα. Φαντάσου, επειδή εσύ ήξερες την υπηρεσία μας, τώρα είμαστε 7 κοινωνική λειτουργή. Είμαστε η μεγαλύτερη κοινωνική υπηρεσία σε στελέχωση αυτή τη στιγμή που υπάρχει σε όλο το λεκανοπέδιο. Ο Ευαγγελισμός με το ζόρι πιάνει τους 5, που το μεγαλύτερο νοσοκομείο, και εγώ έχω 7. Άλλους αυτούς τους καταρτίζω σωστά και τους προετοιμάζω και τους προετοιμάζω για όλα αυτά τα πράγματα για να μπορούν να ανταποκριθούν. Αλλά αυτό στηρίζονται στις δικές μου προθέσεις. Δεν ξέρω τι θα γίνει αύριο και δεν ξέρω τι μπορεί να γίνουν σε άλλα νοσοκομεία. Τις περισσότερες φορές κρυβόμαστε
πίσω από το δάχτυλό μας και δηλώνουμε ότι εμείς είμαστε μόνο για τα κοινωνικά προβλήματα. Το οποίο είναι ψέματα, γιατί ξέρεις πάρα πολύ καλά ότι σαν επάγγελμα οι δυνατότητες μας είναι τεράστιες. Νωρίτερα αναφέρθηκε στην διαδικασία αποδοχής από τον ιατρικό κλάδο, ότι δεν υπήρχε πάντα όσον αφορά τα ψυχοκοινωνικά ζητήματα και στην κοινωνική εργασία. Θες να μου πεις λίγο παραπάνω για αυτό και πώς δουλεύει ο κοινωνικός λειτουργός μέσα σε αυτό το διεπιστημονικό κομμάτι? Λοιπόν, κοίτα να δεις. Μέχρι πρότινος η κοινωνική λειτουργοί, οι περισσότεροι, στηριζόντουσαν σε πολύ παλιές μεθόδους και τεχνικές. Η νέα γενιά αυτή που βγήκε από τα ΤΕΙ και μετά, ήρθαν με πολύ όρεξη. Μπορώ να σου πω ότι ψάχτηκαν μόνοι τους. Πήραν ό,τι πήραν να πάρουν από τη σχολή και ψάχτηκαν όλοι ψαχτήκαμε μόνοι μας. Ψάχνοντας λοιπόν και κάνοντας αυτά που κάναμε, βλέπανε ο ιατρικός κλάδος ότι κάτι διαφορετικό βγαίνει. Δηλαδή, δεν σε καλούσαν στο ογκολογικό νοσοκομείο να σου πούνε, ξέρετε, εγώ τον κύριο Τάδε πήγαινε να του βρείτε προνοιακό επίδομα, όπως κάνανε παλιά, ή βρες του ένα ρούχο, ή βρες του μια πιτζάμα. Σε καλούσαν και σου έλεγαν, έχω ένα μοναχικό άτομο, το οποίο πρέπει να το δεις. Και πήγαινες και το βλέπεις. Το βλέπεις σε όλη την έκφραση. Γιατί είναι μόνος, αν υπάρχει κύκλος, τι μπορεί να ευαισθητοποιήσουμε την οικογένεια. Τα βλέπανε αυτά και από τη στιγμή που τα βλέπανε, και βασικά, να σου πω το πιο σημαντικό, τους διευκόλυνες ώστε να μην, να μην συνδέονται και προσωπικά μαζί τους. Γιατί οι γιατροί προσπαθούν όσο μπορούν να είναι πιο αποστασιοποιημένοι. Γιατί όσο πιο αποστασιοποιημένοι είναι, τόσο πιο εύκολα μπορούν να τους βοηθήσουν. Όταν λοιπόν εγώ έπαιρνα όλο το ψυχοσυναισθηματικό και κοινωνικό πάνω μου, είχαν απαλλαχτεί γιατροί από αυτό το κομμάτι. Άρα το έπαιρνα όλο πάνω εγώ. Κατάλαβες. Και έτσι με αυτόν τον τρόπο κατάλαβαν τη σημασία της ειδικότητάς μου. Μάλλον της ειδικότητάς μας. Ωραία. Να μας πάρω λίγο από αυτό το κομμάτι το διεπιστημονικό και να ρωτήσω κάτι συγκεκριμένα για το πένθος. Μέσα από τη δική, γιατί έχεις πολλά χρόνια εμπειρίας και εκπαίδευσης, να μας πεις λίγο βάσει του τι γνωρίζουμε για το πένθος, όλες τις διαφορετικές θεωρίες, τις διεργασίες κτλ. Και πολλές φορές η βιβλιογραφία θα μας μιλήσει και για είδη πένθους. Θες να μας πεις λίγο για το τι πένθος είναι αυτό που βιώνουν οι ασθενείς και σε διαφορετικά στάδια και ίσως και οι οικογένειές τους ή οι φίλοι τους? Κοίτα, οι διεργασίες του πένθους είναι κάτι το οποίο πραγματικά ξέρεις πάρα πολύ καλά, πολλοί συνάδελφοι φοβούνται να το ακουμπήσουν. Φοβίζει η έννοια του θανάτου και το τι θα πει σε έναν άρρωστο. Σου είπα στην αρχή της κουβέντας μας ότι ένας άρρωστος όταν μπαίνει μέσα σε ένα τέτοιο νοσοκομείο φοβάται ότι θα πεθάνει. Άρα ήδη τις διεργασίες του πένθους τις ξεκινάει από μόνος του, είτε ζήσει είτε πεθάνει. Δηλαδή ουσιαστικά ταλαιπωρεί τον εαυτό του και σε μια διαδικασία που δεν υφίσταται να ταλαιπωρήσει, γιατί θα γίνει καλά. Π.χ. ας πούμε ένα παράδειγμα, καρκίνος όρχειο που συνήθως χτυπάει εφήβους. Εκεί έχουμε τη βεβαιότητα ότι 99,99% θα γίνουν καλά. Όμως οι γονείς και το παιδί βέβαια, λόγω του βεβαρημένου περιβάλλοντος που επιβάλλουν οι γονείς, καταλαβαίνεις ότι πιστεύει ότι θα πεθάνει. Άρα λοιπόν οι διεργασίες του πένθους ξεκινάει από την ώρα που μπαίνεις μέσα. Είτε γίνεις καλά είτε δεν γίνεις καλά. Οπότε το κομμάτι αυτό θα το ξεχωρίσω και θα σου πω ότι το κομμάτι της αρχικής φάσης που μπαίνουν έχει να κάνει με το να τους ξεχωρίζω με την ειδικότητά μου λίγο τα πράγματα. Δηλαδή τι κάνω, τους διαλευκάνω λίγο την κατάσταση. Τους εξηγώ τι σημαίνει αυτή η πάθηση, τι θεραπεία θα πάρει, τι συμπτώματα θα έχει. Μην ανησυχεί, αυτό δεν σημαίνει επιβάρυνση, σημαίνει βελτίωση, ότι σε ένα χ-διάστημα που θα γίνει ο επανέλεγχος θα καταλάβουν αν πάμε καλύτερα ή χειρότερα και θα ενημερωθούν και δεν υπάρχει λόγος να προτρέχουν, γιατί η προσδοκιμότητα, ας πούμε, ανάλογα με την περίπτωση που έχουμε, είναι χρονικό διάστημα ή ίασης ή μη ίασης. Άρα λοιπόν στο κομμάτι το αρχικό που κάνουν το ψεύτικο πένθος, να το πω έτσι, γι' αυτό λέω ότι οι διεργασίες του πένθους, όπως το λέει Kübler-Ross, είναι λίγο, πώς να το πω, είναι μόνο στο κομμάτι του dead. Για μένα το renew που θα έπρεπε να γίνει στο βιβλιογραφικό κομμάτι είναι σε αυτό το κομμάτι που σου λέω ότι ο άλλος ψυχοσυναισθηματικά πενθεί από την ώρα που μπαίνει στο νοσοκομείο, την ώρα που μαθαίνει ότι έχει καρκίνο. Και δεν έχουν αντιληφθεί κανένας τους ότι αυτό το κομμάτι πρέπει να το δουλέψουν. Γιατί οι περισσότεροι, δηλαδή πέρα από τους μισούς, γίνονται καλά. Άρα τσάμπα και βερεσέ πενθούν.
Οπότε το ένα κομμάτι λοιπόν το διαχωρίζω, το καταλαβαίνεις, έτσι. Το πάω στην άκρη. Είναι ένα κομμάτι το οποίο είναι στην αρχή και το δουλεύουμε εμείς με το προσπαθούμε να τους απαντάμε σε όλα τα ερωτήματα. Όσο πιο απλή τους κάνουμε τη ζωή και όσο βλέπουν ότι ό,τι τους λέμε στην πραγματικότητα ισχύουν, αρχίζουν σιγά σιγά και απαλλάσσονται και φεύγουν από αυτό και αρχίζουν και ζουν και ελπίζουν ότι θα ζήσουν. Αυτό είναι το ένα κομμάτι. Πάμε τώρα στο κομμάτι το κανονικό του πένθους. Στο κανονικό του πένθους, λοιπόν, από την ώρα που ξεκινάει ο άρρωστος να μπαίνει στο στάδιο τελικού σταδίου, αρχίζουμε και πιάνουμε τον ασθενή, όπου έμεσα του αρχίζουμε να ενημερώνουμε ότι δεν πάει καλά η θεραπεία. Οπότε αρχίζουμε σιγά σιγά και μπαίνουμε σε μια συζήτηση που έχει να κάνει με την έννοια το να μας πει, να μας κάνει, ας πούμε, πώς να σου πω, ένα ρεζουμέ της ζωής του, πώς πέρασε όλη αυτή η ζωή, αν θέλει κάποια πράγματα να βελτιώσει, αν θέλει να αλλάξει, κάποια στιγμή να αποχαιρετήσει και τους δικούς του ανθρώπους με τον δικό του τρόπο. Και το ίδιο πράγμα κάνουμε και στην οικογένεια. Δηλαδή παρεμβαίνουμε στην οικογένεια και αρχίζουμε και τους ενημερώνουμε ότι αρχίζει και παίρνει την κατιούσα η νόσος του συγγενή τους και ότι θα πρέπει σιγά σιγά να αρχίζουν να αποδέχονται μια εξέλιξη, το οποίο όμως ποτέ δεν μπορούμε να προσδιορίσουμε τη χρονική στιγμή, έτσι. Δηλαδή δεν ξέρω αν θα πεθάνει αύριο ή μετά από ένα χρόνο, δεν μπορεί να το ξέρεις. Γιατί όπως ξέρεις, στον καρκίνο πάντα η καρδιά λέει το τελευταίο λόγο. Αν η καρδιά δεν σβήσει, δεν πεθαίνει ο άλλος. Ακόμα και αν ο εγκέφαλος είναι κλινικά νεκρός, η καρδιά συνεχίζει και λειτουργεί και μπορεί να λειτουργεί και για 30 μέρες. Εντάξει. Αυτό που λέμε τα πέφτει σε κόμμα. Άρα λοιπόν πολύ σημαντικό είναι να υπάρχει μια σωστή ενημέρωση για μένα και στην οικογένεια αλλά και στον άρρωστο. Απλά στον άρρωστο τον βοηθάμε ώστε να αρχίζει σιγά σιγά ό,τι ήθελε να κάνει, είτε να ζητήσει μια συγγνώμη από ένα συγγενή του, είτε να βελτιώσει μια σχέση με το παιδί του, είτε, τον βοηθάμε σε αυτό το κομμάτι για να νιώσει ξαλαφρωμένος και όταν έρθει αυτό το τελευταίο του κομμάτι να πεθάνει αξιοπρεπώς. Βέβαια, τα στάδια που λέει Κιούμπλερος, άρνηση, διαπραγμάτευση, εννοείται τα περνάει, έτσι. Εννοείται, περνώντας μέσα από αυτά τα στάδια, δουλεύουμε αυτήν την κατάσταση, έτσι, και τα 5 στάδια. Απλά δεν είναι αναγκαίο να είναι με σειρά που τα λέει Κιούμπλερος. Δηλαδή, υπάρχει περίπτωση να κάνει πρώτα τη διαπραγμάτευση και η άρνηση να είναι στο 4ο στάδιο. Μέχρι να γίνει η αποδοχή που είναι το 5ο στάδιο. Κατάλαβες. Δηλαδή, μας έχει τύχει πάρα πολλές φορές και το ξέρεις και εσύ αυτό. Ότι αυτή τη στιγμή δεν μπορούμε να είμαστε απόλυτοι 1, 2, 3, 4, όπως τα λέει η βιβλιογραφία. Μετά πάμε στην οικογένεια. Στην οικογένεια τα πράγματα είναι πιο δύσκολα για μένα. Γιατί εξαρτάται τι ρόλο παίζει ο άρρωστος. Μπορεί να είναι ο προστάτης της οικογένειας. Μπορεί να είναι το μικρότερο μέλος της οικογένειας. Οπότε είναι ακόμα πιο χειρότερη κατάσταση. Οπότε εκεί πέρα πρέπει η προσέγγιση να είναι πολύ προσεκτική και να έχει να κάνει με το γεγονός να τους ενισχύσουμε ότι καλό είναι ότι, πώς να σου το πω έτσι απλά, δηλαδή ότι να στηρίξουν τον άρρωστό τους και να είναι κοντά στον άρρωστό τους, γιατί όταν πεθάνει θα ζήσουν με πολλά if στο μυαλό τους, ότι εάν του είχα πει συγγνώμη γι' αυτό, εάν του είχα πει ότι τον αγαπώ, εάν του είχα πει, δηλαδή να κλείσει όλα αυτά τα πράγματα, όλες αυτές τις ανοιχτές πόρτες που έχει αφήσει συναισθηματικά με τον άρρωστο. Δηλαδή προσπαθώ να το ενισχύσω, δηλαδή όσο μπορώ να δεθεί με τον άρρωστο και να λυθούν και τυχόν παρεξηγήσεις, έτσι. Γιατί εγώ πιστεύω ότι το χειρότερο κομμάτι του πένθους το βιώνει η οικογένεια, στενή οικογένεια και λιγότερο ο θανόν. Γιατί η οικογένεια θα συνεχίσει να ζει και να ζει ίσως με τύψεις για κάτι που δεν έκανε, ίσως με μίσος για κάτι κακό που είχε κάνει αυτό, αλλά ίσως και με αγάπη για πράγματα που έχει κάνει ο θανόν σε όλη την διάρκεια της ζωής. Μας γυρίζω τώρα λίγο πίσω στη κουβέντα. Είπες λίγο νωρίτερα ότι υπάρχει ανάγκη για να γίνουν επεξηγήσεις στον ασθενή για την ασθένεια, για την πρόγνωση, για την διάγνωση μάλλον, όχι την πρόγνωση. Άρα αυτό σημαίνει ότι υπάρχουν και άλλα ειδικές γνώσεις που πρέπει να έχει κάποιος για να εργάζεται σε αυτό το χώρο, που είναι και αφορούν και στις διαφορετικές διαγνώσεις, έτσι. Και άρα φαντάζομαι αυτό σημαίνει ότι η διεπιστημονική ομάδα είναι εκεί πέρα να υποστηρίξει ο ένας τον άλλον. Δηλαδή, ο ιατρικός κλάδος μπορεί να υποστηρίξει με τις ιατρικές γνώσεις και τους κοινωνικούς λειτουργούς να έχουν το κατάλληλο πεδίο, ας πούμε, μπροστά τους, την κατάλληλη πληροφόρηση. Κοίτα να δεις, επειδή
εμείς έχουμε καλές σχέσεις με τον ιατρικό κλάδο. Ο ιατρικός κλάδος πάντα μας καλεί και πάμε σε όλα τα συνέδρια και παρακολουθούμε τις νέες εξελίξεις. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή τώρα που έχουν βγει τα μονοκλονικά, οι βιολογικοί παράγοντες και όλα αυτά που είναι καινούργιες θεραπείες, εμείς τις έχουμε γνωρίσει. Οπότε, γνωρίζοντας αυτά, ξέρουμε και τις συνέπειες, ξέρουμε πόσο διάρκεια θα κρατήσει, γιατί είναι σημαντικό να ξέρεις. Και βέβαια, το πιο σημαντικό είναι ότι είναι διαφορετικό η λειτουργία του φαρμάκου ανάλογα με την πάθηση και το στάδιο της πάθησης. Δηλαδή, μαστός. Πάμε παράδειγμα το μαστό. Είναι αλλιώς να προσεγγίσεις γυναίκα που θα της κάνεις μερική μαστεκτομή, γυναίκα που θα της κάνεις ολική μαστεκτομή και γυναίκα που θα της κάνεις ολική μαστεκτομή, ακτινοβολία και χημειοθεραπεία. Και πιθανόν αν έχει μετάσταση να πρέπει να της κάνεις και βιολογικούς παράγοντες. Ανοσοθεραπεία δηλαδή που λέμε. Δηλαδή έχει εντελώς διαφορετικό. Οπότε ανάλογα από την περίπτωση δουλεύεις, αλλά αυτό απαιτεί πολύ καλή γνώση. Ναι, το αντιλαμβάνομαι αυτό. Και θεωρείς ότι όσο περισσότερη πληροφόρηση έχει ένας ασθενής για την κατάστασή του ή η οικογένειά του, Ναι. αυτού του ασθενή, της ασθενούς, έχει για την κατάσταση που βιώνει, επηρεάζει και τον τρόπο με τον οποίο βιώνει το πένθος. Βεβαίως, ναι, γιατί ακόμα και το πρώτο κομμάτι της ανακοίνωσης τους δίνει σε μήνυμα αισιοδοξίας, γιατί δεν υπάρχει λόγος να απενθεί, αλλά στο κομμάτι του πένθους το βοηθάει να καταλάβει ότι έχουν εξαντληθεί τα πάντα και η οικογένεια κυρίως γνωρίζει ότι έχει κάνει τα μέγιστα δυνατά για να βοηθήσει την οικογένεια. Τον ασθενή, η οικογένεια του ασθενή. Και έτσι να μην μένει με τύψεις ότι δεν το βοήθησε. Για τον ασθενή ότι έκανε ό,τι μπορούσε για να γίνει καλά, αλλά κυρίως για την οικογένεια ότι έκανε τα μέγιστα και άσκησε και πίεση και όλα αυτά τα πράγματα που πρέπει να κάνει γιατί δεν έχει τις γνώσεις, για να γίνουν καλύτερες παρεμβάσεις. Αλλά πάρα πολύ σημαντικό είναι το γεγονός ότι σου λέω, κάνεις θεραπεία. Η θεραπεία προκαλεί εμέτους. Μιλάμε εξαντλητικούς εμέτους. Ο άλλος νομίζει ότι οι έμετοι προέρχονται από το στομάχι, που ούτως ή άλλως έχει στομάχι, και σου λέει πάει, χειροτέρεψα, πέθανα. Όταν όμως τον έχεις ενημερώσει και σου πει το φάρμακο αυτό θα σου κάνει εξαντλητικούς εμέτους, πιθανόν να σου κάνει για 3 μέρες ή για 5 μέρες, και βλέπει ότι ακριβώς έτσι είναι όπως σου τα έχεις πει, ηρεμεί. Καταλαβαίνει ότι είναι η απόδοση του φαρμάκου και ότι θα βελτιωθεί η υγεία του. Άρα έχει και καλύτερη αισιοδοξία, ακόμα και αν είναι μεταστατικός καρκίνος, που ούτως ή άλλως θα πάμε στο πένθος. Ξέρει ότι τουλάχιστον θα έχει ποιότητα ζωής μέχρι να έρθει το τέλος. Πιστεύεις ότι σαν κοινωνία η σχέση που έχουμε με την ιδέα του θανάτου, με το θάνατο και με το πένθος είναι υγιής και είναι κατάλληλη για να μπορεί στην εκάστοτε περίπτωση μια οικογένεια που έχει έναν άνθρωπο δικό της μέσα στο νοσοκομείο να μπορεί να το προσεγγίσει και καλύτερα? Ναι, κοίτα. Σίγουρα ποικίλει από οικογένεια σε οικογένεια. Στο σύνολο πια οι σύγχρονες οικογένειες είναι πιο καλά ενημερωμένες, είναι και το ίντερνετ στη μέση, είναι πιο καλά καταρτισμένες γιατί οι περισσότεροι πια έχουν σπουδάσει, έχουν γίνει επιστήμονες, έχουν κάνει κάποια πράγματα. Οπότε είναι λίγο πιο καλύτερα τα πράγματα από πριν μια 30 ετία, ας πούμε. Σαφέστατα. Και γίνονται και καλή βοηθή σου. Έρχονται και σου λένε ότι έκανα αυτό και αυτό στον μπαμπά μου και τελικά πήγε καλύτερα. Να του κάνω, ξέρω εγώ, και αυτή την κίνηση και του λες, κάντο ή μην το κάνεις. Ή θέλω εγώ να πάω να κάνω ιατρείο πόνου. Πάει μαζί του για να ενημερώνεται και για να εκπαιδεύεται για τον πόνο. Γιατί ο πόνος, θα φτάσει στον πόνο, σημαίνει ότι φτάνεις και στο θάνατο. Όταν φτάσεις στο ιατρείο πόνου, είσαι πια απέναντι στο θάνατο. Το ξέρεις αυτό το πράγμα, έτσι. Οπότε γίνεται συμμέτοχο στη διαδικασία. Αυτό δημιουργεί και μια βέβαια υπερπροστασία που συνήθως στις δυτικές χώρες δεν υπάρχει, αλλά αυτό δεν μας πειράζει γιατί εδώ στην Ελλάδα τα ήθη και τα έθιμα επιτρέπουν να υπάρχει μια τέτοια υπερπροστασία. Ναι, λέω δηλαδή ότι συνήθως υπάρχει μια υπερπροστασία. Αυτή η υπερπροστασία είναι και καλή και κακή. Εντάξει, είναι καλή γιατί ξέρει ο ασθενής ότι έχει έναν άνθρωπο κοντά του. Είναι κακή γιατί μερικές φορές υπερβάλλουν αυτοί που κάνουν την υπερπροστασία. Αλλά όμως η ελληνική οικογένεια εκ των πραγμάτων είναι υπερπροστατευτική. Λοιπόν, τώρα για το πένθος, να σου πω και κάποια πράγματα, μια και μου το ρώτησε που μου πει στην ερώτηση. Λέμε, δηλαδή, θέλω να καταλάβεις ότι την περίοδο δηλαδή, που ο ασθενής πάει να πενθήσει, είναι δηλαδή προς τη διαδικασία του πένθους, ουσιαστικά βοηθάμε έτσι ώστε να καταλάβεις δηλαδή ότι ξέρεις δηλαδή όλα να το πω έτσι για να το καταλάβουν αυτοί που θα ακούσουν ότι προσπαθούμε να το βοηθήσουν να αποφορτιστεί, να πει δηλαδή πράγματα που έχει, απώλειες που έχει βιώσει στα προηγούμενα στάδια.
ή απώλειες που βιώνει στο παρόν ή απώλειες που θα έχει όταν πια δεν θα ζει. Εννοώ δηλαδή για αγαπημένα πρόσωπα, δουλειές, ξελιπά, κατάλαβες. Δηλαδή προσπαθώ δηλαδή, να τον αποφορτήσω όσο γίνεται. Και βέβαια αυτά παίζουν ρόλο από την προσωπικότητα του ασθενής, αυτό που σου είπα από την πορεία της νόσου και από τις ανάγκες που προκύπτουν. Δεν είναι ξεκάθαρο δηλαδή αυτό. Ποικίλει δηλαδή από άνθρωπο σε άνθρωπο. Ωραία. Όλα αυτά είναι πάρα πολύ ενημερωτικά και αφορούν στον ασθενή, στην οικογένεια του ασθενή. Μιλήσαμε λίγο για την κατάρτιση επαγγελματιών και αναφέρθηκε στην αρχή της συζήτησης και για την προσωπική, ας πούμε, υπόθεση εκεί πέρα, ότι και σαν επαγγελματίας πώς προσέχουμε τον εαυτό μας. Και ήθελα να ρωτήσω λίγο πάνω σε αυτό κάτι, ότι πρώτα απ' όλα πώς επηρεάζει ένα τέτοιο είδος δουλειάς τον επαγγελματία, κατά τη δική σου εμπειρία και συναισθηματικά όσον αφορά σε μια φόρτιση που αισθανόμαστε ψυχολογική, αλλά και κοινωνικά, και τι θεωρείς ότι είναι οι καλύτερες λύσεις γι' αυτό, δηλαδή πώς πρέπει ένας επαγγελματίας να προστατεύσει και τον εαυτό του. Ναι, κοίτα να δεις. Είναι σχεδόν σίγουρο ότι αυτοί που δουλεύουν στα ογκολογικά και πάρα πολλά χρόνια είναι αντιμέτωποι με το burnout. Δηλαδή το σύνδρομο επαγγελματικής κόπωσης, εξουθένωση. Αυτό είναι σίγουρο. Γι' αυτό και σε διάφορες ειδικότητες όπως η νοσηλευτική και κάποιες άλλες ειδικότητες τους κάνουν rotation. Οι γιατροί όμως και η κοινωνική λειτουργία δεν μπορούν να γίνουν rotation. Είναι σταθερά στα ογκολογικά. Τους νοσηλευτές μπορεί να τους πάρεις από την παθολογική ογκολογική και να τους πάρεις στο χειρουργικό. Ή να τους πάρεις από το χειρουργικό να τους πάρεις στο ακτινολογικό. Οπότε λίγο καλυτερεύει η κατάσταση. Στο δικό μας κομμάτι δεν γίνεται. Άρα λοιπόν είναι απέναντι φάτσα με το burnout. Εννοείται ότι η ταύτιση είναι ο μεγαλύτερος εχθρός. Μπορώ να σου πω ένα παράδειγμα. Έχεις μια ίωση και έχεις έντονο στομαχόπονο. Και σου περιγράφει και την ώρα που εσύ πονάει το στομάχι σου, ο ασθενής, συμπτώματα από τον καρκίνο στομάχου που έχει, που είναι ακριβώς ίδια με τα συμπτώματα που είσαι εσύ. Ένα κλασικό παράδειγμα. Οπότε η ταύτιση είναι το πιο σημαντικό. Επίσης, ένα άλλο πράγμα το οποίο πραγματικά είναι ο δαίμον, να σας το πω έτσι, ο εχθρός μας σαν επαγγελματίες, είναι η συναισθηματική μεταβίβαση και η συναισθηματική αντιμεταβίβαση. Δηλαδή, να μοιραζόμαστε εμπειρίες που έχω και εγώ βιώσει με τον άρρωστο και με αυτόν τον τρόπο ουσιαστικά να ταυτιζόμαστε πάνω στο πρόβλημα και να μην βοηθάμε τον άρρωστο καθόλου. Παράδειγμα, σου λέει ότι εγώ στο πόδι έχω σάρκωμα και αυτό και δεν ξέρω τι θα γίνει και του πεις εσύ μη φοβάσαι και εγώ κάποτε αρρώστησα στο πόδι, μου κάνει χειρουργείο αυτό, μου κάνει θεραπεία και είμαι μια χαρά. Το χάσες. Άρα λοιπόν καταλαβαίνεις ότι οι κίνδυνοι της ταύτισης είναι πρωτομπυλών. Άρα λοιπόν ο μεγαλύτερος κίνδυνος λοιπόν είναι η συναισθηματική μεταβίβαση και τη μεταβίβαση, η ταύτιση και βέβαια το burnout. Και το χειρότερο από όλα βέβαια ότι πάρα πολλοί συνάδελφοι μεταφέρουν όλες αυτές τις εικόνες στο σπίτι, πράγμα που σημαίνει ότι δημιουργούνται και προβλήματα στο σπίτι. Πάρα πολλά μας έχεις πει εδώ πέρα, μας ανέφερες πάρα πολλά ζητήματα τα οποία είναι πάρα πολύ σημαντικά και νομίζω ότι είναι μια συζήτηση που θα συνεχίσει, δεν είναι κάτι το οποίο σταματάει. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για σήμερα, Βασίλη. Το εκτιμώ πάρα πολύ που ήσουν εδώ πέρα. Σε γνωρίζω προσωπικά πάρα πολλά χρόνια και εκτιμώ που δέχτηκες την πρόσκληση. Μας έχεις πει πάρα πολύ ωραία πράγματα, πάρα πολλά πράγματα, από τα οποία μπορούμε να μάθουμε και κάτι παραπάνω και θα είμαστε σε επαφή. Ευχαριστώ πάρα πολύ για σήμερα.